Μπιζιόγλη. Όχι Τίνα, τη λένε Μπιζόγλη. Μην επιμένεις, έξες εγώ άμα νομίζω κάτι, επιμένω. Μην επιμένεις, τη λένε Μπιζιόγλη. Είχα μια καθηγήτρια, τη λέγανε Μπιζιόγλη. Όχι Τίνα, τη λένε Μπιζόγλη. Καλά λέω, όχι το κόψουμε εδώ. Μπαίνω, το έχασα. Μπαίνω στο Facebook την άλλη μέρα, βιντεάκι Εύη. Τίνα δες, Μπιζόγλη τη λένε. Κάνει το σταυρό της. Αλλάχ μπούτα. Κομμένα αυτά. Τα ονόματα κομμένα τραγούδα. Τι να πω. Το τραγούδι αυτό που παίζει. Η αγάπη θέλει τρίο. Τρίο εδώ, δύο δεν είμαστε, τρίο δεν είμαστε. Μιλάμε για τη δημόσια εικόνα σου τώρα. Τώρα βουγιουκλάκι ακούμε. Θα τραγουδήσεις Παύλο Σιδηρόπουλο. Πες εκείνο το τραγούδι πως το λένε. Χωρίς αιτία. Χωρίς αιτία, μάθε όλο το γλυκό. Φυλάκι. Στο Rolling πήγα για... Αλλά ήταν ωραία. Καλά πέρασε και γαμό η Εύη. Όχι, την αμαρτία Παύλο Σιδηρόπουλο τον άκουσε και πολλά. Μπιρόκ. Μετά όμως πήγαμε στο μπαράκι και Μετά πήγαμε στον παράκι. Λοιπόν, το βίντεο αυτή τη στιγμή είναι στο 1 λεπτό και 11 δευτερόλεπτα. Όχι, μιλάς εσύ και κοίτα οι υπόλοιποι. δεν γεράμε, δεν ξέρω. Δεν υπάρχει εσύ. Τι άλλο θες τώρα πια. Πες κάτι άλλο. Κάτι χαρακτηριστικό ξενέρωτο είναι το δεύτερο μέρος. Θα μου πεις, συνήθως το show στο δεύτερο γύρο κάνει κοιλιά. Το πρώτο έχει πολύ επιτυχία, το δεύτερο... Στο δεύτερο τι να πούμε, πρέπει να πούμε έτσι κάτι. Δεν μπορώ έτσι όμως. Κι εγώ δεν, πρέπει να... Είναι το track της κάμερας. Είναι επιτυχημένο, Δεν μπορεί να φλάς. Μίλησέ μας για το σπίτι της Ειρήνης, το οποίο είναι ένα σπίτι ορόσημο που βρίσκεται σε κεντρικό σημείο. Κάνε σόμπολο. Μίλα μας για το σπίτι της Ειρήνης και κάνε πάνω σόμπολο. Τι είναι αυτό. Πάνω Είναι σόμπολο. ένα είδος παγωτού. Παγωτό είναι το σόμπολο. Πώς ήταν το σολέρο. Έβιδωσε. Ίδιο, καταλάβατε. Εσύ δεν κατάλαβες. Εσύ κατάλαβες άλλο από αυτό που έπρεπε. Εγώ είπα το σολέρο γιατί μοιάζει με το σόμπολο. Όχι, άλλο εννοούσε. Αλλά καταλάβατε και οι δύο τι ήθελα να πω. Αυτό στον καθένα πάει διαφορετικό μήνυμα. Σαν το αυτό που είπε ο Παπανδρέου προχθές. Ο καθένας πήρε το μήνυμά του. Τι είπε προχθές. Πότε το είπε και να δεις τώρα να θυμηθώ τι είπε ρε παιδιά. Λέει, είναι πολύ δύσκολα τα πράγματα. Δεν λέω λέει ότι τα πράγματα είναι εύκολα, αλλά εγώ είμαι... Πράγματα είναι δύσκολα. Εγώ είμαι λέει εδώ. Αλήθεια. Πολύ γέλασα. Αλήθεια το είπε αυτό. Ναι. Σε ποιο show, στο Ζαχαράτου. Όχι ρε στο Μέγκα Στο ήταν. τζάζο του φας. Κάτι με τις εκλογές έδειχνε και τώρα έχει. Και λέει, αλλά εγώ είμαι εδώ. Μην με βάλεις στο Πες, ίντερνετ. στείλε ένα φυλάκι αντίο. Δεν βγάζεις γέλιο. Περίμενε, guest star. Τι να κάνει έτσι. Η Αναής. Είπα Αναής. Πες ένα, Αναής, έλα να πάμε. Έλα, θα το κόψω στο μοντάζ το γελάκι του backstage. Αναής, έλα να πάμε. Και η Αναής. Τίνα, έρχομαι. Προφανώς. Πούμπα, stand by me. Και το βίντεο έχει φτάσει στα 3,5 λεπτά και βλέπουμε οι υπόλοιποι καπνίζουν. Η Φωτεινή έχει κάνει περίπου αυτά. Όχι ρε. Και τώρα πέφτει το τραγούδι της Χάιντι. Τι Τέλειο για κλείσιμο ήταν.